Σοκ και δέος προκαλούν τα στοιχεία του προγράμματος επενδύσεων της Τουρκίας ότι θα δαπανηθούν συνολικά 47 εκατομμύρια λίρες ή 30 εκατομμύρια ευρώ για τη συντήρηση των ανακτόρων του Ταγί Περντογάν σε Άγκυρα, Μαρμαρίδα και Μπίτλης. Οι αριθμοί για το κόστος των τουρκικών παλατιών ζαλίζουν, καθώς δαπανήθηκαν 3 δισεκατομμύρια, 83 εκατομμύρια λίρες για το προεδρικό μέγαρο που χτίστηκε στην Άγκυρα, 37 εκατομμύρια λίρες για το θερινό ανάκτορο στη Μαρμαρίδα, 151 εκατομμύρια λίρες για το μέγαρο Αχλάτ στο Μπίτλης, γνωστό και ως χειμερινό ανάκτορο. Και όλα αυτά την ώρα που η τουρκική οικονομία τρίζει στη θέμελα και ο Ερντογάν συνεχίζει να βλέπει παντού εχθρούς. Ülke ve millet olarak üzerimize giydirilmeye çalışılan siyasi, ekonomik, sosyal esaret gömleklerini yırttıkça, ayağımıza vurulan prangaları parçalayıp attıkça maruz kaldığımız saldırıların cephesi Κύμα δυσαρέσκειας προκαλεί η φτώχεια στην Τουρκία, με το λαό να έρχεται αντιμέτωπος με ένα κρεσέντο αυταρχισμού. Τουρκοί αστυνομικοί έβγαλαν άρον-άρον έξω από εκδήλωση ψηφοφόρο του ΑΚΕΠΕ που διαμαρτυρήθηκε για τη φτώχεια στον αντιπρόεδρο του κόμματος. Δραματική είναι η κατάσταση και στα σχολεία με τους μικρούς μαθητές να μην έχουν χρήματα ούτε για το κολατσιό τους. Όσο για τη δράση πληθαίνουν, τόσο ο Τούρκος Πρόεδρος επιτίθεται στην αντιπολίτευση, χαρακτηρίζοντας σκουπίδια τους πολιτικούς του αντιπάλους.